πώς στη ζωή σου εγώ φορώ. Βίντεο. Πώς στη ζωή σου μεγάλων φαντασίες, πώς στη ζωή σου μεγάλων μοιραστικές τρόπους ξεκινάς μια καινούργια ζωή, σε παραδέχομαι. Το πες και το κάνεις ψυχή μου, μόνος δεν έρχομαι. Ρίξα το σπίτι σου και αν δεν έχεις πληγωθεί, σε παραδέχομαι. Απέδειξες πως είσαι δυνατή, τον δέχομαι. Αλλά πώς έκανες ο δυνατός είναι αυτός που ακόμα προσπαθεί. Κάτσε μόνο για το Facebook, έλα τράβα εδώ, έλα τράβα. Θα το μπει το ίντερνετ. Μυαλών παγιευτήκες πως το φίλι σου στα χείλη του γεύτηκες πως ξεκινάς μια καινούργια ζωή, σε παραδέχομαι. Το πες και το κάνεις ψυχή μου, μόνος δεν έρχομαι. Έξω από το σπίτι σου φέρομαι που δεν έχεις πληγωθεί, σε παραδέχομαι. Απέδειξες πως είσαι δυνατή, τον δέχομαι. Μα λάθος έκανες, ότι δυνατός είναι αυτός που ακόμα προσπαθεί. Κατ. Από πού να αρχίσω, νιώθω πιο επάνω από πως δεν σου Σως και καζάμε. Μικρή μου πώς από ποτέ, να ζήσω έτσι πως ο θάνατος αργός. Και δεν βγαίνει σαν το βλέπεις στο κορμί μου πως, και ρωτάς εχθρός, μα είπες πως δεν έχεις νιώσει με καμιά όπως μαζί μου. Παραμυθιάζομαι. Ξέρω πολύ καλά τι θα συμβεί κι ούτε που νοιάζομαι. Θέλω μαζί να μας βρει το πρωί, παραμυθιάζομαι. Μοιάζει χασόνυρα, εγώ κι εσύ, από πού να αρχίσω. Μένεις στο σώμα μου όσο ποτέ δεν θα σου δακρύσω. Χάνομαι στα χέρια σου αγράδιλε, να ζήσω έτσι πως ο θάνατος αργός. Για μένα βγαίνει σαν το κλέφτη στο κορμί μου πως, και ρωτάς εχθρός, θυμάμαι είπες πως δεν έχεις νιώσει με καμιά όπως μαζί μου. Παραμυθιάζομαι. Ξέρω πολύ καλά τι θα συμβεί κι ούτε που νοιάζομαι. Θέλω μαζί να μας βρει το πρωί, παραμυθιάζομαι. Μοιάζει χασόνυρο, έχω κι εσύ, από πού να αρχίσω. Είμαι το πιο επάνω από ποτέ. Παύση. Στοίχημα πάμε, στοίχημα. Όσο γύρισε. Στοίχημα πάμε, στοίχημα. Στοίχημα πάμε, στοίχημα. Πώς θα γυρίσει. Δεν το ξέρω τώρα. Έλα, πόσο. No, go. Γιατί ποτέ το γραφάζει και ματιά δεν ξανακλαίμε. Πάμε στοίχημα θα ξαναδείς. Πάμε στοίχημα να τρελαθούν δεν μπορείς.
Και αν ρωτάς εγώ καρδούλα μου πως θα περνάω. Δεν μπορώ να κοιμηθώ. Στίχη που έχω γράψει. Αν δεν νιώθω το άρωμα σου, δεν μπορώ να κοιμηθώ. Δεν είναι στίχος που καλά η καρδιά σου. Τέλος, τώρα έχουμε και λέμε. Στίχος 24 του Δευτέρα. Φεβρουάριο 2013, η ώρα 5:42 το απόγευμα πάντα. Έχουμε και λέμε. Εγώ μωρά μου σ' αγαπώ, ποτέ δεν θα σ' αφήσω, για κάποια άλλη μάτια μου δεν θα σε καταλήψω. Δίπλα σε μια ζωή θα είμαι εγώ μικρή μου και δάκρυα από τα μάτια σου ποτέ δεν θα φιλήσει. Αν σε κάνω να γελάς, θέλω να είσαι καλά, τα πάντα εγώ θα κάνω και μείνε δίπλα μου αν τολμάς. Πίπες, θα πειράξει. Άκου πως άλλη είναι. Εγώ μωρό μου σ' αγαπώ, ποτέ δεν θα σ' αφήσω και μια μέρα ναι στο στόμα σου θα σε χύσω. Έτσι πάνε. Έτσι. Μετά λέει δίπλα σου για μια ζωή θα είμαι μικρή μου και αν δεν πιστεύεις θα τρως και την ψωλή μου. Χως. Αυτά είναι. Θα σε κάνω να γελάς, θα σε κάνω να τραβάς και άμα δεν πιστεύεις τον μπούτσα μου θα φας. Τώρα να το διαβάσω. Ό,τι και να γίνει, εγώ θα πολεμήσω μέσα στην καρδιά μου. Να μην σε ξαναφήσω. Μέσα στην καρδιά μου σε ξανα... Να μην σε ξαναφήσω. να μην σε ξαναφήσω. Μωρό μου σε ξεπέρασα. Τι λέει εδώ? Τελείωσε, όχι πια ξανά. Τελείωσε, όχι ξανά. Δεν θα αφήσω άλλη ξανά στη ζωή μου. Πάλι ξανά. Πάλι ξανά είμαι ο... Killer B. Είμαι ο Killer B. Πιπ. Όπως το πάρει κανείς. Killer B. Και αυτή ήταν η στίχη μου. Και αυτή ήταν η στίχη μου. Νόμιζα Και τώρα χώνω με freestyle. Ναι, μαλάκα μου, σε γαμό. Ναι, το μίτσο το πηδόν. Στον κολλό, γράφει μαλακίες εδώ. Γράφει ναι, μαλακίες το απόγευμα. Το γαμάω χαλαρά, του βγαλά. Ναι, μια μαλακία τώρα εγώ. Όχι ακόμα, πρέπει να συνεχίσω. Και περνάνε οι μέρες, ακόμη δεν τηλεφώνησες, πες μου τι να κάνω, γιατί εγώ γιατρέ δεν κλάνω, χωρίς εσένα εγώ μωρό μου θα πεθάνω, δεν ξέρω τι να πω, δεν ξέρω τι να κάνω και στο τετράδιο έγραψα δεν κλάνω, δεν ξέρω τι να κάνω, δεν ξέρω τι να κάνω. Μα με όλα αυτά νομίζω θα πεθάνω. Τι? Μα με όλα αυτά νομίζω θα πεθάνω. Μα με όλα αυτά εδώ νομίζω, εδώ στο πάντων. Νομίζω θα Θα πεθάνω. πεθάνω. Τώρα εδώ. Όχι, περίμενε. Τώρα εδώ. Έχω κάνει τέτοια ώρα. Κάπου Τώρα. εδώ. Περίμενε. Δεν ξέρω, τέλος πάντων. Ναι. Και δες με τώρα. Να. Τι λέει? Και δες με τώρα εδώ. Και δες με. Τώρα εδώ. Και δες με τώρα εδώ. Απόστος. Αρρώστησα. Αρρώστησα ξανά. Από το στόμα μου. Δεν βγαίνει ούτε βγαίνει μιλιά. μιλιά. Γιατί τρώω πολλά μήλα. Δεν πάει. Όχι, τρώω μήλα. Πάμε στη γη. Για τώρα είναι αφηρημένο αυτό το τραγούδι. Έτσι θα την πάτησες. Θα την πάτησες μόνο για μένα. Έτσι. Μόνο άλλη πίπα δεν έχεις να γράψει. Τι να κάνω. Δεν μπέρδεψα δεν. Σε Μόνο κλείνω. το ρεφρέν μου ξέρω παιδιά. Sorry, αλλά... Μπορώ να το συνδέσω με τη τηλεόραση, Όχι, φέρε. Λυπάμαι να έχεις ψέματα. Ψυχολογικά να λύσεις τα σου ψέματα. Δεν μπορώ να ζω. Λυπάμαι να έχεις ψέματα. Δεν μπορώ να αγαπήσεις.
Δικό σας. Λες πάει με παρακαλάει. Βάλει λίγο Παντελίδη. Να βάλω. Παντελίδη ή σε βάζω εγώ από εδώ. Αν έχω αγάπη, γιορτάζω κάθε μέρα. Κι όμως μου τρέχει πέρα, σε εκείνον που αγαπώ. Οπα! Για κλείσε λίγο. Για κλείσε λίγο. Μπορώ να κλείσε τρελαθώ. Κλείσε. Λόγω τα μπερικά. Βάλε. Τι είναι αυτό? Και μέσα αγκαλιά κάθε ησυχία και από την καρδιά μου χτυπάει πιο δυνατά όταν σε νιώθω κοντά μου κι ας μην μπορεί. Γάμο το τηλέφωνο σου ρε. Περίμενε, ρε, η μάνα μου. Έλα. Ρε, σου λένε δεν έχουμε πια να έρθω. Δεν έχω πια να στείλω. Ναι, με τα πόδια, ξέρεις που μένει αυτός όμως, μένει μακριά. Δεν σε νοιάζει, γιατί δεν έρθεις να το πάρεις. Έτσι. Ναι. Α, φίλε. Ό,τι να είναι ρε φίλε. Πάλι το ποδήλατο. Είμαι άντρας. Λέω. Πάμε σπίτι μου, αφήνουμε ποτέ το και ερχόμαστε πάλι. Γιο, σας ευχόμαστε καλές πούτσες.